Λουκάνικο στο σχήμα και φτές στην ψυχή. Πάμε να σας παρουσιάσουμε, κυρίες και κύριοι, το κεφτεδολουκάνικο μυτιλίνης. Κρέας περασμένο στη χοντρή τη σίτα με γεύση και αρώματα κεφτέ. Αφού αλέσαμε το κρέας μας, όπως είπαμε, στη χοντρή τη σίτα, δηλαδή το κάναμε όπως το κάναν οι παλιοί, ματσιστό, πάμε να ρίξουμε τα μπαχαρικά του κεφτέ. Μιλάμε για ένα προϊόν που θα αφήσει εποχή. Το tip αυτό είναι για τα μυτιλινιά, τα παιδιά, τα μωρά, που ξέρουν ουζάκι, σπάταλο, άφθονο. Πάμε για γέμισμα. Ελάτε να δείτε. Μοσχαρίσιο λουκάνικο, χοντροκομμένο κρέας με γεύση ούζου. Να μπορούσατε να μυρίσετε. Φανταστικό. Κρεοπωλείο Σοφός. Μείνετε συντονισμένοι. Έρχονται νέες ανατρεπτικές συνταγές.